Απόψε θα παρακολουθήσετε μια lecture performance από την ομάδα μου και εμένα, από την Αλεξάνδρα, από την Νατάσα και από τον Παναγιώτη. Μια χορογραφία στοιχείων, μύθων και προκαταλήψεων για τα χρόνια της κατοχής και για τη συλλογική κρίση αμνησίας που ακολούθησε. La familia de mi madre eran judíos sefardíes de Pamplona, España. Fueron expulsados por el rey Ferdinando y la reina Isabela en 1042. 20.000 judíos llegaron a la entonces otomana Tesalónica, que tenía una población de 2.000 habitantes, trayendo consigo el idioma latino, que soy hablando de la hora. Και όταν μιλάω για υλικό, μιλάω για πάρα πολύ υλικό. Μελέτες, βιβλία, μαρτυρίες, ποίηματα, μουσική, δοκίμια, ταινίες, ντοκιμαντέρ, podcast, η νέα μάστιγα και φυσικά φωτογραφίες. Πάρα πολλές, άπειρες φωτογραφίες. Ο αντισημιτισμός που καλλιεργούνταν τα προηγούμενα χρόνια φτάνει στο απόγειό του και η πινακίδα «Οι Εβραίοι ανεπιθύμητοι στο κατάστημα» κάνει την εμφάνισή της πριν τα πρώτα γερμανικά αντιεβραϊκά μέτρα του 1942. Εμείς δηλαδή ήδη είχαμε ακούσματα ότι στη Θεσσαλονίκη τους παίρνουν και δεν τους πάνε πια για δουλειά όπως είπανε, όπως λέγανε οι Γερμανοί. Ότι τους παίρνουν και θα πάνε εκεί να δουλέψουν στην κολονία. Όποιο άτομο λοιπόν έχει πάρει εβραϊκή περιουσία, Είναι εδώ μέσα. και ο πρόδρομος θέλει τώρα να το ανοίξει και να διαβάσει ονόματα, χωρίς να υπολογίζει πως αυτοί οι άνθρωποι μπορεί να έχουν παιδιά και εγγόνια που πιθανότατα δεν ξέρουν τίποτα για το παρελθόν των δικών τους ανθρώπων. Αν θέλουμε να μάθουμε ποιοι καταχράστηκαν περιουσίες, πρέπει να ακολουθήσουμε την ιστορία και την πορεία αυτών των ανθρώπων. Και για να το κάνουμε αυτό, πρέπει να τους ξέρουμε ονομαστικά. Τώρα γίνεσαι μαλάκας. Η πόλη είναι καταραμένη. Είναι σαν τη θύμα του ιδίποτε. Νοσή γιατί δεν έχει παραδεχτεί αυτό που έχει κάνει. Αν δεν πει συλλογικά φταίμε, το ξόρκι δεν θα λυθεί. Τους νεκρούς μπορείς να τους κρύψεις, αλλά δεν μπορείς να τους διώξεις. Οι 48.000 δολοφονημένοι Εβραίοι, το 96% της κοινότητας, δεν είναι λίγοι. Πρόδρομε, να σου θυμίσω πως εσύ έβλεπες Βελόπουλο.